Είναι εφικτό στα αντικείμενα του Second Life να αναθέτουμε scripts, δηλαδή προγράμματα που τρέχουν μέσα στο αντικείμενο. Η δυνατότητα αυτή μας επιτρέπει να αλλάξουμε το πώς φαίνεται, κινείται ή αλληλεπιδρά το αντικείμενο με άλλα αντικείμενα ή avatars. Η γλώσσα που χρησιμοποιείται στον εικονικό κόσμο είναι η Linden Scripting Language. Για παράδειγμα, θα δημιουργήσουμε μια υδρόγειο σφαίρα που περιστρέφεται. Επιλέγω για αντικείμενό μου τη σφαίρα και ρυθμίζω το μέγεθός της. Πολύ απλά, εφαρμόζω στη σφαίρα ως texture εικόνα ενός παγκόσμιου χάρτη, τον οποίο έχω ήδη ανεβάσει στο Second Life από το διαδίκτυο. Από το Advanced, Shortcuts και Image μπορώ να ανεβάσω μια φωτογραφία στα αρχεία μου με κόστος 10 Linden Dollars. Η φωτογραφία αποθηκεύεται στο My Inventory Textures. Την επιλέγω και την τοποθετώ στη σφαίρα. Στη συνέχεια, από τον πίνακά μου, επιλέγω την καρτέλα Content, New Script και αλλάζω το όνομα του script μου για να μπορώ πιο εύκολα να το βρίσκω. Ανοίγει μπροστά μου ένας editor, στον οποίο μπορώ να εισάγω εντολές της LSL. Μπορεί να βρει κανείς πληροφορίες για τις εντολές της LSL στο wiki.secondlife.com. Χρησιμοποιώ την εντολή ilTargetOmega, η οποία περιστρέφει το αντικείμενό μας γύρω από τους άξονες τους οποίους ορίζομαι. Οι άξονες περιστροφής ορίζονται από την πρώτη παράμετρο, που είναι ένα διάνυσμα, στο οποίο βάζουμε μονάδα στον άξονα που θέλουμε να περιστρέψουμε. Στο δικό μας παράδειγμα, θέλουμε η υδρόγειο σφαίρα να περιστρέφεται γύρω από τον άξονα Z. Επομένως, θα ορίσουμε το διάνυσμα των αξώνων περιστροφής ως 0,0,1. Η δεύτερη παράμετρος αφορά την ταχύτητα. Για να περιστρέψουμε το αντικείμενό μας, για παράδειγμα με μια περιστροφή ανά λεπτό, θα βάλουμε τιμή 2πi/60. Η τρίτη παράμετρος είναι το gain, όπου στη δική μας περίπτωση το βάζουμε 1. Αποθηκεύω το script μου κλείνω τον editor μου και έχω το αποτέλεσμα που επιθυμώ.